Ποιο είναι το αγόρι, ποιο είναι το κορίτσι, Τώρα, ξέρουμε. θα σας τα δείξω λίγο σύντομα γιατί πρέπει να ανέβουν και πάνω, να είναι ζεστά. Εδώ. Τώρα. Λοιπόν, ο νεαρούλης. Έτσι να σε δούμε λίγο. Κοκκίνος, κόκκινος, συγγνώμη, η μαμά Μαρία, 14 και 55 η ώρα, ο πρώτος ο νεαρός βγήκε και 7 πέμπτου σήμερα. Έτσι. Έτσι και η Μπέμπα εδώ. Να και η Δεσποινίδα εδώ. Η Δεσποινίδα Κοκκίνου, η μαμά Μαρία, 14 και 56 η Μπέμπα, βγήκε δεύτερη, 7 πέμπτου σήμερα. Εδώ. Να τα χαίρεστε. Πάνε καλά σε αυτό, Η άλλη έκλαιγε χτες. Είναι αυτό και δεν πήρα. Και αυτός είναι. Α, καλοπεράσουμε δηλαδή, Παραπονιάρης. Καλά ήταν εκεί μέσα που ήταν. Δεν κλωτσές μου έδειχναν οι γέρος μου. Μάρα. Πάμε. Ναι. Η πιπίλα ποια είναι αντρέφω. Έχει μια πιπίλα, θα τη δεις μετά, Μάρο. Να το πούμε εδώ, τα ξέρουμε τα παιδιά. Αυτό είναι. Το μεγάλο συντάκτρι και τόσο μεγάλο. Ο Τρόστομος. Ποιος έχει αποβάσει με τόσο μεγάλο. Ρωτήστε στην γραμματεία να σας πούμε.